Οι αποφάσεις είναι δύσκολες που πρέπει να πάρουμε και ο δρόμος ανηφορικός. Πρέπει να είμαστε μαζί. Πρέπει να είμαστε μαζί και πρέπει να είμαστε εμείς οι νικητές. Η απεργιακή κινητοποίηση που έχουμε προκηρύξει για τη Δευτέρα πρέπει να έχει καθολική συμμετοχή όλων των συναδέλφων, όλων των εργαζομένων που είναι στο RBU. Δεν θα ανεχτούμε κανένας να ξεπουλάει τη δουλειά μας. Τη δουλειά μας που με τόσο κόπο τη στηρίξαμε, που όλα τα προηγούμενα χρόνια έχουμε προσφέρει τόσα σε αυτή την τράπεζα, να μας φέρετε και να μας πετάει σε εισπρακτικές εταιρείες. Εμείς, ο σύλλογος μας, βλέπετε από την προηγούμενη εβδομάδα που έχουν φουντώσει πια οι φήμες για απόσχηση του κλάδου, έχουμε κάνει συγκεκριμένες συμβολικές ενέργειες. Κάναμε έλεγχο με την επιθεώρηση εργασίας στο κτίριο του RBU και 100 άτομα από αυτούς που θέλουν να ξεπουλήσουν δουλεύανε μέχρι αργά το απόγευμα. Αυτό είναι το ευχαριστώ σε αυτούς τους ανθρώπους. Και από εκεί και πέρα, την επόμενη μέρα, η τράπεζα με αλίστου μνήμης αποφάσεις μας ενημέρωσε ότι μας απαγορεύει την είσοδο σε εμάς και σε όλα τα σωματεία, την είσοδο στους χώρους εργασίας. Σας στέλνουνε μουγκούς, τυφλούς και κουφούς για να σας ξεπουλήσουν. Δεν θα το επιτρέψουμε. Θα είμαστε όλοι μαζί και τη Δευτέρα εδώ θα είστε όλοι και εμείς στην Αθήνα